το πρόσωπο της Ευρώπης απορρέει από τη δυνατότητά της να αντιμετωπίσει τις τάσεις των εθνικισμών που αναπτύσσονται στο έδαφος της και τη δυνατότητά της να αξιοποιήσει το τεράστιο πλεονέκτημα που έχει, το πλεονέκτημα του να είναι μια υπερδύναμη στο παγκόσμιο εμπόριο, να έχει σημαντικό ρόλο στο να θέτει τους κανόνες του παγκόσμιου εμπορίου και να μπορεί να αξιοποιήσει το κοινό νόμισμα προκειμένου να το μετατρέψει σε ένα νόμισμα παγκόσμιων συναλλαγών που θα υποκαταστήσει σταδιακά το ρόλο του δολαρίου, θα επιτρέψει στο ευρώ να γίνει ένα παράλληλο αποθεματικό νόμισμα, έτσι ώστε οι συναλλαγές, όχι μόνο αυτές που αφορούν την Ευρώπη, αλλά οπωσδήποτε αυτές που αφορούν την Ευρώπη, να διεξάγονται στο ευρώ. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα δώσει και μεγαλύτερο πολιτικό εκτόπισμα στην Ευρώπη σε παγκόσμιο επίπεδο. Αυτό είναι ένα στοιχείο που πιστεύετε ότι θα ενισχύσει και τον υγιή ανταγωνισμό, θα τον δυναμώσει, γιατί η ναυτιλία εκφάλεται και από αυτό το πράγμα. Για το εμπόριο επίσης επιστημένη στάση προς τον τουρισμό. Ναι, αν αυτό είναι κάτι το οποίο θα επιτρέψει στις ευρωπαϊκές επιχειρήσεις να αξιοποιήσουν ευκαιρίες στο παγκόσμιο επίπεδο, να αξιοποιήσουν συνέργειες, να καλύψουν κενά, όπως πολύ συχνά κάνουν οι επιχειρήσεις και ακόμα συχνότερα κάνει η ναυτιλία. Η ναυτιλία προκύπτει συχνά κερδισμένη από εμπορικούς πολέμους, διότι σπέβδει με μεγάλη ευελιξία να καλύψει τα κενά που αυτή η εμπορική πόλεμη δημιουργεί. Επομένως υπάρχουν ευκαιρίες, αλλά θα έλεγα το σημαντικό είναι η Ευρώπη να μπορέσει να αποκτήσει ένα εκτόπισμα διεθνούς πολιτικής επιρροής που θα μπορεί να είναι αντίστοιχο του ρόλου που έχει στο παγκόσμιο εμπόριο. Είναι ήδη η Ήπειρος εκείνη και η πολιτική οντότητα εκείνη που κινείται με το μεγαλύτερο δυναμισμό προς την παγκόσμια εμπορική ολοκλήρωση. Πρόσφατα ολοκλήρωσε την εμπορική συμφωνία με την Ιαπωνία. Υπάρχουν και άλλες συμφωνίες στο τραπέζι. Είναι πλέον η Ευρώπη ο βασικός πυλώνας του παγκόσμιου συστήματος πολυμέρειας, μέχρι τουλάχιστον οι Ηνωμένες Πολιτείες να ανακτήσουν το ρόλο που είχαν σε όλη τη μεταπολιτική περίοδο και ο οποίος έχει αδρανίσει, ατομίσει λόγω της συγκεκριμένης αυτής τροφής της δείξης του. Ωραία λοιπόν, η Ευρώπη, μια πηξίδα και ένα δυναμικό θέμα. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστώ.